Θα παραλάβεις αυτό δωρεάν στο σπίτι σου. Ανοίγοντάς το, έχει ένα μήνυμα καλωσορίσματος και αυτά που μας ενδιαφέρουν πιο πολύ. Ένα έντυπο οδηγιών που εδώ μέσα θα βρεις τη σειρά τοποθέτησης, τις ταινίες διπλής όψης με τις οποίες θα κολλήσεις το χάρτη στον τοίχο σου, τους αποστάτες που θα σε βοηθήσουν να πάρεις τις σωστές αποστάσεις στον τοίχο σου και τον κύριο χάρτη σου, τον οποίο θα τον βρεις σε 3, 4 ή 5 επίπεδα αναλόγως στον χάρτη που επέλεξες. Εδώ είναι το πρώτο επίπεδο, εδώ είναι το δεύτερο επίπεδο και ούτω καθεξής. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να αφαιρέσεις με προσοχή όλα τα τεμάχια πάνω από τη συσκευασία. Εδώ θα χρειαστώ λίγο την προσοχή σου γιατί είναι κολλημένο καλά. Ένα τεμάχιο θα πρέπει να βγει από τη συσκευασία και να τοποθετηθεί σε μια μεγάλη επιφάνεια στο τραπέζι σου ή οπουδήποτε σε βολεύει. Και γιατί λέω προσοχή, υπάρχουν μικρά κομμάτια που μπορεί να σου σπάσουν κατά τη διαδικασία της αποκόλλησης. Λίγο την προσοχή σου. Μέσα στο εγχειρίδιο χρήσης σου θα βρεις στην τρίτη σελίδα τη σειρά τοποθέτησης. Εδώ είναι το μήκος της ταινίας που πρέπει να κόψεις. Θα χρειαστεί να κόψεις 76 τεμάχια ή ανάλογα τον χάρτη που έχεις πάρει. Μπορεί και περισσότερα αν ο χάρτης που έχεις αγοράσει είναι μεγαλύτερος. Αφού τελειώσεις με την κοπή της ταινίας διπλής όψης, μπορείς να αρχίζεις να κολλάς αυτοκόλλητα το πίσω μέρος του κάθε κομματιού, πάντα συμβουλευόμενος το manual για το πόσα τεμάχια περίπου χρειάζεται κάθε τεμάχιο. Ούτε τρύπες, ούτε τίποτα. Αυτό ήταν. Τι άλλο περιμένεις? Woodmymap.com